Θα είμαι λίγο ανάποδα στην προσέγγιση που θα κάνω και θα δείτε, σου φανεί περίεργο αρχικά. Από τη στιγμή που αναλάβαμε κυβέρνηση, είχαμε κάνει την προσέγγιση πέρα από το οικονομικό πεδίο και τις δυσκολίες που υπήρχαν εκεί μέσα από την κρίση, αλλά εδώ είχαμε και μια κρίση δομική του, θα έλεγα, κοινωνικής μορφής. Όλο το κοινωνικό μοντέλο είχε καταρρεύσει. Επιτρέψτε μου να το λέω έτσι και αυτά, όχι με το θεσμικό ρόλο του γραμματέα ή του αριστερού, αλλά και ενός εκπαιδευτικού με 31 χρόνια υπηρεσία, μέσα στην τάξη σχεδόν τα 25-24. Αυτό το κοινωνικό μοντέλο της κατάρρευσης που υπήρχε, το ήταν φανερό, το βλέπαμε μέσα στο χώρο της εκπαίδευσης. Το δεύτερο στοιχείο, αναλαμβάνοντας κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, κάνει τη διαπίστωση και κάνουμε τη διαπίστωση κατά την δική μας προσέγγιση ότι είχε διαμορφωθεί και οφειλόταν η κατάρρευση του κοινωνικού μοντέλου, θα σας έλεγα, ένα πλέγμα ανεξάρτητων αρχών, ανεξάρτητης δικαιοσύνης, βάζω τις λέξεις μπροστά κανονικά, και ανεξάρτητη δημόσια διοίκηση, τα οποία και τα τρία, κατά επίφαση είναι ανεξάρτητα, και το λέω με ευθύτητα αυτό, και η λέξη ανεξαρτησία προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, δεν εμπεριέχει τους όρους της αποτελεσματικότητας και του πραγματικού δημόσιου ελέγχου. Αυτό όλο το πλέγμα το οποίο διαμορφώθηκε προφανώς εξυπηρετούσε ένα ακραίο νεοφιλελεύθερο μοντέλο και ένα μοντέλο διαπλεκόμενου συστήματος, ώστε να καλύπτονται τα πάντα. Και ήταν μέσα λοιπόν και οι ανεξάρτητες αρχές και η ανεξάρτητη εντός εισαγωγικών δικαιοσύνη και η ανεξάρτητη δημόσια διοίκηση. Μια παρατήρηση για να μην παρεξηγηθώ βεβαίως, έτσι. Δεν ευθύνονται οι δημόσιοι υπάλληλοι, η ποιότητα των δημοσίων υπαλλήλων και ως παρουσία και εργασία και με τον τρόπο για αυτό το πλέγμα το οποίο δημιουργείται. Ουσιαστικά καταπιέζονται, ουσιαστικά απομειώνεται ό,τι ήταν εκεί, ό,τι δυνατότητες είχαν και μπορούσαν να κάνουν. Αυτό, αν το δείτε, είναι απομείωση της δημοκρατίας. Το δεύτερο στοιχείο της απομείωσης δημοκρατίας ήταν και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Δηλαδή, θεσμοί οι οποίοι υπάρχουν, όπως είναι το Eurogroup, Κομισιόν, δεν έχουν καμία νομιμοποίηση, απολύτως καμία νομιμοποίηση σε επίπεδο λαϊκής εντολής, ενώ ένα Ευρωκοινοβούλιο είναι ουσιαστικά ακυρωμένο. Αυτοί λοιπόν όλοι οι θεσμοί, στο όνομα της ταχύτητας, ανεξαρτησίας, της αποτελεσματικότητας, παίρνουν αποφάσεις ερήμην του λαού και καθορίζουν βεβαίως και τις τύχες των λαών. Άρα λοιπόν έχουμε απομείωση της δημοκρατίας και στην Ευρώπη. Βασικός πυρήνας, τουλάχιστον δικός μας, είναι η ευάθυση, και αυτό φαίνεται και από την προσπάθεια που γίνεται από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, είναι η ευάθυση της δημοκρατίας και της συμμετοχικότητας. Συντρόφοι και σύντροφοι και φίλες και φίλοι, αυτό έτσι όπως διαμορφώθηκε, και θα σας έλεγα, έρχομαι τώρα στη δημόσια διοίκηση, στοιχείο λοιπόν της εμπλοκής όλου αυτού του συστήματος, ήταν ότι το κράτος έπρεπε να απαραιτηθεί εντελώς από κάθε βασική ρυθμιστική, εν πάση περιπτώσει, αρμοδιότητα την οποία έπρεπε να έχει και στο πεδίο κυρίως οικονομίας και των υποδομών. Βασικά κλειδιά λοιπόν για την εμβάθυση, την στήριξη, την επιβολή του νεοφιλελευθερισμού ήταν αυτά τα δύο, στην οικονομία και στις υποδομές. Εκεί λοιπόν το κράτος δεν θα έπρεπε και δεν χρειαζόταν, κατά την αντίληψη αυτή, να παίξει ένα ρόλο ισόρροπης λειτουργίας μεταξύ κράτος, θα έλεγα, αγορά, κοινωνία. Αυτός ο ρόλος απομειώθηκε, έφυγε στην ουσία. Αν το συνεχίσουμε, είναι αυτό που με λαϊκό τρόπο και εύπεπτο λένε και έπιανε τα προηγούμενα χρόνια, λιγότερο κράτος, άρα μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Δέστε λίγο αυτό που σας είπα προηγουμένως για τις ανεξάρτητες αρχές, για τους θεσμούς, άρα
ευελιξία, ταχύτητα στις αποφάσεις. Και με αυτόν τον τρόπο, φίλοι και φίλες, αυτό είχε την επίπτωσή του σε πολύ μεγάλο βαθμό μέσα στο χώρο της δημόσιας διοίκησης. Δηλαδή είχαμε ένα κατακαιρματισμό, μια διάσπαση και των αποφάσεων και του σχεδιασμού τον οποίο πρέπει να κάνουμε, είτε είναι ο χώρος εκπαίδευσης, είναι ο χώρος της οικονομίας, είναι το χώρος των υποδομών. Είχαμε λοιπόν μια διάσπαση του σχεδιασμού, της εφαρμογής και του ελέγχου σχεδιασμού και εφαρμογής. Όπου παρατηρείται το δεύτερο φαινόμενο αυτής της περίοδου του εξυγχρονισμού, κυρίως του εξυγχρονισμού, βλέπε Σιμίτη λοιπόν, ότι πρώτον δεν γίνεται κανένας σχεδιασμός, ανατίθετος σχεδιασμός σε ιδιώτες, ιδιωτικές επιχειρήσεις, αρχίζουν να στείνονται διάφορες μελετητικές, σχεδιαστικές επιχειρήσεις ιδιωτικές, όπου επί της ουσίας λιμένονται χρήμα. Και όχι μόνο, αυτό, εάν στην αντίληψη ότι μπορούν και παράγουν θέσεις εργασίας, είναι και στρεβλό και αυτό, γιατί δεν υπάρχει παραγωγική διαδικασιακή εκεί, ταυτόχρονα έχουμε καμία συνεισφορά επί της ουσίας στο ΑΕΠ. Πάμε στην εφαρμογή, το ίδιο και στην εφαρμογή. Σε ιδιωτικό πεδίο, όλη η εφαρμογή. Και έναν έλεγχο που υποτίθεται πάει να τον κάνει ως εποπτεύουσα αρχή το δημόσιο, δεν μπορεί να το κάνει μέσα σε όλο αυτόν τον κερματισμό με πολύ μεγάλη δυσκολία. Έτσι αρχίζει να εμφανίζεται με πολύ μεγάλη ένταση πια, θα έλεγα, ουσιαστικά η αποδόμηση του δημόσιου τομέα. Αυτό σημαίνει οι δημόσιοι υπάλληλοι οι οποίοι είναι κακοί, άρα η πρώτη λιδωρία, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Αφού τα έχουν διαλύσει όλα, αφού τα έχουν απομειώσει όλα, δεν μπορούν να κάνουν οι δημόσιοι υπάλληλοι τίποτα, δεν είναι ικανοί. Ταυτόχρονα δεν γίνεται καμία εκπαίδευση μετεκπαίδευση σε νέα πράγματα. Και εδώ έχουμε πια μια εκχώρηση πολύ μεγάλη στην ουσιαστικά ιδιωτικοποίηση δομών, θεσμών και βεβαίως υποβάθμιση μεγάλη της και απαξίωση μεγάλη της εργασίας και των εργασιακών σχέσεων. Και τελευταίο βεβαίως και πιο σημαντικό είναι ότι όταν πάει να δεις, έχω την εμπειρία όταν ο Γιάννης ο Δραγασάκης στη συγκυβέρνηση, την περιβόητη συγκυβέρνηση, πήγε στο Υπουργείο Οικονομίας, ήταν τότε ο Παλαιοκρασάς, και είχαμε πάει με τον Γιάννη μια ομάδα ανθρώπων, τότε εκεί όταν πήγε πρώτη φορά υπουργός από την αριστερά να αναλάβει, και όταν διαπίστωσε και ο Γιάννης ο Δραγασάκης εκεί τι γίνεται μέσα στο Υπουργείο Οικονομικών Δημόσια Διοίκηση, ρωτάει τον Παλαιοκρασά, αλλά αυτό πώς θα είναι, ασχολείσαι, λέει, θα τα κάνω όλοι, εμείς μόνο θα κοιτάμε πώς γίνονται τα πράγματα. Δηλαδή, τι στην ουσία, είχαν ένα μοτίβο συγκεκριμένο, είχαν μια αντίληψη και βεβαίως καμία παρέμβαση η οποία θα γίνεται για αλλαγές. Δεν είχαν κανένα λόγο θεωρητικά να παρέμβουν στα μοντέλα διοίκηση ανάπτυξης. Και βεβαίως όλες αυτές οι κατηγορίες οι οποίες πάρουν προς τους δημόσιους υπαλλήλους, κακοί εκπαιδευτικοί, κακοί δημόσιοι υπάλληλοι στα άλλα πεδία, όλο αυτό, με λίγα προσόντα, όλη αυτή η ιστορία, τι ήταν στην ουσία αυτή, κρύβει το πρόβλημα, το βασικό πρόβλημα το οποίο το έχουν δημιουργήσει με την διάσπαση και την λογική που σας εξήγησα προηγουμένως, και εκεί είναι το παγόβουνο, το κορυφαίο στοιχείο του προβλήματος, και όχι βεβαίως αυτό το οποίο με προσχηματικό τρόπο λένε. Και βεβαίως έχουν γίνει πάρα πολλές μεταρρυθμίσεις τα τελευταία χρόνια. Καμία μεταρρύθμιση βέβαια δεν έχει τον προσανατολισμό αυτό τον οποίο το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης σχεδιάζει και προωθεί αυτή τη στιγμή. Καμία απολύτως, είναι ο αντίποδας του μοντέλου τον οποίο είχε διαμορφωθεί όλα τα προηγούμενα χρόνια. Και ενώ διαθέτουμε ένα τεράστιο δυναμικό εξειδικευμένων, με μεταπτυχιακά, με εξειδικευμένα προσόντα και νέων ανθρώπων, όλοι αυτοί οι άνθρωποι ουσιαστικά δεν υπάρχουν ώστε να σχεδιάζουν, να παράγουν, έχουν ακυρωθεί ή ακυρώνονται, και δεν υπάρχει, και αν θέλετε, και αυτενέργεια η οποία μπορεί να διαμορφώνει και μια πολλαπλασιαστικά την αποτελεσματικότητα της δημόσιας διοίκησης. Γιατί τι θα πρέπει να κάνει, για παράδειγμα μια κυβέρνηση αριστεράς? Πρέπει να αλλάξει λοιπόν αυτό το μοντέλο όπως γίνεται, ταυτόχρονα
να υπάρχει ένα πολιτικό σχέδιο, μια πολιτική κατεύθυνση, θέλω να πετύχουμε αυτά, και θα πω τι εννοώ, και έχεις ένα δημόσιο προσωπικό, δημόσιους υπαλλήλους, με όλα αυτά τα προσόντα και με όλες αυτές τις ικανότητες, οι οποίοι ενταγμένοι σε αυτό το πλαίσιο, τους δίνεται η ελευθερία να διαμορφώσουν και πρέπει να διαμορφώσουν και να προωθήσουν όλο αυτό το πλαίσιο, το πολιτικό το οποίο θες. Έλα ένα παράδειγμα. Έχουμε το νομοσχέδιο για την κοινωνική οικονομία, που είναι ένα εξαιρετικό νομοσχέδιο. Οι νέες μορφές, ο τρίτος πυλώνας μάλλον να πω, της οικονομίας, μετά το δημόσιο και τον ιδιωτικό, θέλουμε να αυξηθεί, εμείς τουλάχιστον, γιατί είναι και αντίληψή μας, γιατί στην καπιταλιστική Ευρώπη, στην ομφιλελεύθερη Ευρώπη είναι το 20% περίπου, στο ΑΕΠ εμάς είναι περίπου 2,5%. Αυτό θα μπορούσες κάλλιστα, κάνοντας την επιτελική αυτή το Υπουργείο, όλος ο οργανισμός από κάτω να μπορεί να, αυτό να το μεθοδεύσει, να το αξιοποιήσει, να το υλοποιήσει προς τα κάτω. Βεβαίως δεν υπάρχει, δεν υπήρχε τουλάχιστον μέχρι σήμερα αυτή η αντίληψη μέσα στο δημόσιο. Τι εμφανίζεται τώρα? Εμφανίζεται μια κρίση οικονομική, όπου τώρα έρχονται και λένε διαρθρωτικές αλλαγές που θα έπρεπε να γίνουν. Το λένε. Ποιες ήταν οι διαρθρωτικές αλλαγές που γίνανε? Ουσιαστικά ήτανε, μάλλον δεν ήταν καμία, ήτανε μειώσεις προσωπικού. Αυτό σήμαινε, και αν πάρουμε και την αναλογία εξόδου και εισόδου νέων υπαλλήλων, αυτό διαμορφώνει ένα γυρασμένο προσωπικό, υπαλληλικό. Δύο, στην ουσία μειώνονται σε πολύ μεγάλο βαθμό, και φαίνεται αυτό, η αποτελεσματικότητα γιατί των ίδιων των υπαλλήλων, γιατί η κατανομή αρχίζει να γίνεται με πολύ αμφίβολο τρόπο, όπως φαίνεται, και ταυτόχρονα, στόχος και σύντροφοι, έχεις επί της ουσίας μια περικοπή οριζόντια μισθών, η οποία αυτή λειτουργεί προφανώς μόνο με όρους δημοσιονομικούς, άρα εκεί ήτανε το στοιχείο, και βεβαίως δεν κάνανε καμία διαρθρωτική αλλαγή, η οποία θα ήτανε πολλαπλασιαστική σε όλη αυτή την ιστορία της προσπάθειας, εν πάση περιπτώσει, για να απαντηθεί, μέρος της. Βέβαια δεν το θέλανε αυτό να κάνουν. Δεν υπήρχε λογική, και αυτή είναι από τη μεριά τη δική μας η προσπάθεια, το τι θέλουμε να κάνουμε και γιατί το κάνουμε. Τελείωσε η Όλγα Γεροβασίλη με την Υπουργός, τελείωσε με το θέμα της παραγωγικής ανασυγκρότησης. Εμείς σε αυτή τη μεταμνημονιακή εποχή που έχουμε ως ορίζοντα το 18, να καταφέρουμε πια να τελειώνει το μνημόνιο, να τελειώνει βασικά η επιτήρηση, πολύ βασικό αυτό το στοιχείο της παιδείας, και άρα να ασκήσεις δημόσιες πολιτικές, αυτό χρειάζεται μια πολύ στιβαρή, πολύ συγκροτημένη δημόσια διοίκηση, άρα άλλο μοντέλο. Άρα εμείς τι θέλουμε? Μια δημόσια διοίκηση η οποία να αποκαταστήσει τις σχέσεις με τον πολίτη, να υπάρχει αμεσότητα, γιατί είναι η συνέχεια του πολίτη η δημόσια διοίκηση, αυτόν υπηρετεί, αυτό θέλει να εξυπηρετήσει, γιατί και ο πολίτης και αυτός ο κάθε ένας πολίτης, γιατί και οι δημόσιοι πάλι πολίτες είναι. Άρα έχουν την αφίδρομη σχέση με όλους τους χώρους του δημοσίου ή μας περιπτώσει του ιδιωτικού. Άρα η σχέση αυτή πρέπει να είναι λοιπόν άμεση, να αποκατασταθεί, που σημαίνει ότι πρέπει εμείς θέλουμε δημόσιες πολιτικές να ασκούνται παντού, προσέξτε, όχι το δημόσιο να κάνει, δημόσιες πολιτικές να ασκούνται, να υπάρχει μέσα αυτών των δημόσιων πολιτικών η κοινωνική δικαιοσύνη, να υπάρξουν μείωση των ανισοτήτων και ενδυνάμωση της κοινωνικής συνοχής. Αυτό το χρειάζεται. Χρειάζεται μια δημόσια διοίκηση η οποία είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Άρα, να γιατί λέω, ξεκίνησα και είπα ότι έχουμε ανάγκη την κοινωνική ανασυγκρότηση πέρα της παραγωγικής ανασυγκρότησης. Και ορθά είπε η συντρόφισσα Όλγα ότι έχουμε την παραγωγική ανασυγκρότηση. Πώς θα γίνει η παραγωγική ανασυγκρότηση όταν δεν έχει πάει μαζί και η κοινωνική ανασυγκρότηση? Θα είναι ένα πράγμα το οποίο εύκολα δεν μπορεί να ολοκληρωθεί αποτελεσματικά. Χρειάζεται λοιπόν και μια αλλαγή του μοντέλου. Ορθά λοιπόν πάμε παράλληλα αυτό, που είναι ο μοχλός λειτουργικός η δημόσια διοίκηση, σε αυτή την προσπάθεια. Στρώσεις και σύντροφοι, και δεν θέλω να, γιατί τα
Επί της ουσίας υπουργός μπήκε σε όλο αυτό το δομικό, το δομικών αλλαγών. Ορισμένες παρατηρήσεις θέλω να κάνω πάνω σε αυτά τα οποία σχεδιάζονται και υλοποιούνται. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, καταρχήν, έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, σε αυτή την πίεση του μνημονίου, του ελέγχου, της επιτήρησης, έχουμε κάνει πολλά θετικά πράγματα. Έχουν άμεσο αποτέλεσμα. Δηλαδή, στον πολίτη, βεβαίως και θα έχουν και έχουν σιγά-σιγά το αποτέλεσμά τους, αλλά είναι να αλλάξει ολόκληρη νοοτροπία και ολόκληρο μοντέλο το οποίο υπήρχε και είχε διαμορφωθεί ως πλαίσιο. Έχει ιδιαίτερη σημασία η δημόσια διοίκηση να έχει αυτούς τους μηχανισμούς όπου να σταματήσει όποια διαπλοκή και διαφθορά. Η διαφθορά βεβαίως πρέπει να απομειωθεί, είναι μια διαφθορά που μπορεί να τη βρούμε παντού, δεν είναι σε όλους τους χώρους. Πρέπει να απομειωθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό, θα έλεγα εγώ, το όποιο ποσοστό διαφθοράς υπάρχει. Αλλά αυτό είναι στοιχείο της κοινωνίας και των κοινωνικών αξιών τα οποία είχαν δημιουργηθεί. Να, πάλι έρχεται το στοιχείο της κοινωνικής ανασυγκρότησης. Και βεβαίως εδώ έχουμε ανάγκη να σταματήσει όποια διαπλοκή. Δηλαδή θύλακες, όπως είναι θύλακες στη δικαιοσύνη. Θύλακες διαμορφωμένοι με τις ανεξάρτητες αρχές. Θύλακες μέσα στο χώρο του δημοσίου, οι οποίοι διαμόρφωναν ένα περιβάλλον προστασίας όλων αυτών το οποίο συμβαίνανε. Και βεβαίως αξιοποιείτο και μετά εναντίον των δημοσίων υπαλλήλων. Και αυτό ήταν ό,τι χειρότερο το οποίο συνέβαινε. Η αξιολόγηση. Νομίζω ότι το έχουμε ανάγκη αυτό. Και το λέω εγώ που ήμασταν, είναι από το χώρο της εκπαίδευσης που λέγαμε όχι αξιολόγηση. Όχι αξιολόγηση. Ήταν ένα ταμπού και ένα... Κοιτάξτε, προφανώς έχουμε... Είναι το θέμα πώς γίνεται η αξιολόγηση. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εγώ ήμουνα και λόγω της εξειδίκευσης, ήμουνα της άποψης πάντα, και έτσι είναι, ότι η αξιολόγηση δεν πρέπει να έχει κανένα τιμωρητικό χαρακτήρα, δεν πρέπει να συνδέεται με το μισθό. Δηλαδή δεν θα πηγαίνεις επειδή είσαι κακός, σε μειώνω το μισθό ή δεν πήγες καλά. Πρέπει να έχει μια αντίληψη η οποία ενισχύει και δίνει το δικαίωμα στον δημόσιο υπάλληλο να συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία με καλύτερους όρους. Και βεβαίως πρέπει να έχει και το ίδιο το κράτος, πριν κάνει οτιδήποτε, να έχει διαμορφώσει και το πλαίσιο των δομών για να μπορείς να κάνεις και την αξιολόγηση. Δηλαδή προηγείται η αξιολόγηση των δομών κατά τη γνώμη μου και σωστά είναι στο νομοσχέδιο με την αξιολόγηση, γιατί αν δεν αξιολογήσεις δομές το πώς είναι, δεν μπορείς να πάει να βάλεις απευθείας την αξιολόγηση των υπαλλήλων όταν η λειτουργία των δομών είναι τέτοια που δεν του δίνει το δικαίωμα να εξακτηνώσει όλη του τις δυνατότητες. Να εξακτηνώσουν όλες τις δυνατότητες. Και βεβαίως αυτή η αξιολόγηση και νομίζω έχει την και πρέπει να στηριχθεί, είναι για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε όλο αυτό και αυτό που συνέβαινε μέσα στο δημόσιο τομέα. Δεν θέλω να πω, νομίζω ότι αν είναι με αυτούς τους και πρέπει να είναι με αυτούς τους, πρέπει να στηριχθεί. Κανένας δεν φοβάται, κανένας δεν έχει φοβηθεί τίποτα, γιατί θα είναι μια διαδικασία διαρκής ανανέωσης και εξυπηρέτησης και των ίδιων των προσωπικών στάσεων των ανθρώπων. Είναι ιδιαίτερο σημασία στο στοιχείο που υπάρχει στο νομοσχέδιο και είναι που το Υπουργείο Δικής Μεταρρύθμισης έχει προωθήσει, είναι η συμμετοχή των πολιτών, των αυτών οι οποίοι εξυπηρετούνται ή έχουν σχέση με αυτό το οποίο κάθε τομέας δημόσιας διοίκησης προσφέρει. Έχει τη σημασία του. Και ούτε αυτό πρέπει να είναι κάτι το οποίο για μας να φαίνεται δυσάρεστο ή δύσκολο ή επικίνδυνο. Ξέρετε, αυτή η αντίληψη, αυτή η αλλαγή διαμορφώνει πια τη συμμετοχή του πολίτη και τον φέρνει ξανά κοντά στο κράτος, του αλλάζει την εικόνα για μια απαξιωμένη δημόσια διοίκηση που και αυτός μπορεί να είναι δημόσιος υπάλληλος και να το λέει ο ίδιος, και είναι το αστείο, ή να είναι απέναντι στη δικαιοσύνη ή απέναντι στις ανεξάρτητες αρχές. Εμείς στην εκπαίδευση, και το λέω για
το λέω με την έννοια αυτή, δεν το φοβηθήκαμε ποτέ, το έχουμε συνηθίσει. Γιατί φαντάζομαι το ξέρετε όλοι, υπάρχουν σύλλογοι γονέων, έχουν την παρέμβασή τους, μπορεί να μην είναι απολύτως θεσμική, αλλά έχουν την παρέμβασή τους, είναι τα παιδιά τα ίδια τα οποία αξιολογούν. Ήταν για μας μια άλλη διαδικασία και το έχουμε βιώσει αυτό με θετικό πνεύμα. Και γι' αυτό κλείνω και λέω ότι δεν πρέπει να έχουμε την αίσθηση να μην απαξιώνει ο όρος αξιολόγηση και όρος μεταρρυθμίσεις. Και αυτοί απαξιώθηκαν. Και κλείνω με μια τελευταία παρατήρηση. Έχουμε τώρα εδώ μια ξεπερασμένη συνδικαλιστική ηγεσία, μια αναχρονιστική, μια υποκατάρρευση συνδικαλιστική ηγεσία, η οποία τι κάνει αυτή την περίοδο? Πάει να ενσωματώσει την όποια αντίθεση υπήρξε απέναντι στην αξιολόγηση την προηγούμενη, να σωματώσει ότι ήταν μέρος αυτού του κινήματος που ορθά ήμασταν και όλοι σε αυτό το κίνημα εναντίον της αξιολόγησης. Αλλά ποια αξιολόγηση να μας πει? Αυτή την αξιολόγηση που ήταν Μητσοτάκης Βενιζέλος των απολύσεων? Γιατί αυτό ήταν. Δεν ήταν ούτε για την βελτίωση ούτε για τίποτα άλλο. Ήταν μια αξιολόγηση η οποία στο όνομα της αποτελεσματικότητας, και ο πολίτης το άκουγε, ήταν να καταρρεύσει το δημόσιο τομέα, ο δημόσιος τομέας να γίνει ακόμη μεγαλύτερη απομείωση, να γίνει ακόμη μεγαλύτερη και κακή εικόνα, μεγαλύτερη και κακή εικόνα προς τον πολίτη, άρα ιδιωτικοποίηση όλων των δομών, εξυπηρέτηση του παρασιτικού καπιταλισμού της χώρας, γιατί ούτε καν καπιταλισμός δεν ήταν αυτός που είχαμε στη χώρα μας, γιατί ήταν, υπάρχει στη Γερμανία, εσάς έχουν όρους. Εδώ ήταν ένα παρασιτικό πράγμα το οποίο εξυπηρετούνται από όλους. Σας ευχαριστώ πολύ.